Δόκτωρ Περβανίδου, ποια είναι τα χαρακτηριστικά του στρες στα παιδιά? Το στρες καταρχάς είναι ένας φυσιολογικός μηχανισμός του οργανισμού με τον οποίο κερδίζει κανείς την προσαρμογή. Αυτό που είναι ευλαπτικό είναι το χρόνιο ή έντονο στρες. Τα συμπτώματα στα μικρά παιδιά μπορεί να διαφέρουν από ηλικία σε ηλικία, σχεδόν σε όλο το ηλικιακό φάσμα, από την προσχολική ηλικία μέχρι το τέλος της εφηβείας. Είναι τα σωματικά προβλήματα, δηλαδή το πιο συχνό είναι τα κοιλιακά άλγη ή κεφαλαλγίες, οι δυσκολίες συγκέντρωσης και τα προβλήματα ύπνου και οι εφιάλτες. Ειδικά στα πιο μικρά παιδιά μπορεί να υπάρχουν πολλές φοβίες, άγχος, προσκόλληση στους γονείς και όταν είναι πολύ έντονο το στρες αναφέρονται ακόμα και συμπτώματα παλινδρόμησης, τα λέμε, δηλαδή ένα παιδί μπορεί και ακόμα και να χάσει κάποιες δεξιότητες που έχει κερδίσει και να γυρίσει πίσω. Στα παιδιά σχολικής ηλικίας επικρατούν τα σωματικά συμπτώματα, οι δυσκολίες συγκέντρωσης και το γενικότερο άγχος αποχωρισμού. Στην εφηβεία μπορεί να υπάρχουν συμπεριφορές υψηλού κινδύνου, μπορεί να υπάρχουν αισθήματα ενοχής, άγχος, η κατάθλιψη. Στην ομιλία σας σήμερα αναφέρατε ότι σε ένα παιδί είναι πιο σημαντικό το άγχος ως προς τις επιπτώσεις σε σχέση με έναν ενήλικα. Για ποιο λόγο? Είναι πολύ πιο σημαντικό λόγω του ότι ο εγκέφαλος είναι υποδιαμόρφωση στις μικρές ηλικίες. Η μέγιστη ευαισθησία και πλαστικότητα του εγκεφάλου υπάρχει στις ηλικίες 0 μέχρι 5, δηλαδή στα 5 χρόνια της ζωής. Κάποιες περιοχές του εγκεφάλου, οι οποίες συμμετέχουν στην αντίδραση στρες, όπως είναι ο υπόκαμπος και η αμυγδαλή, διαφοροποιούνται φυσιολογικά κατά τη διάρκεια των πρώτων χρόνων της ζωής και άρα η επίδραση του στρες μπορεί να δράσει καταστροφικά σε αυτούς τους σχηματισμούς. Έτσι λοιπόν ένα άτομο το οποίο έχει βιώσει έντονο στρες στη μικρή ηλικία, αυτό μπορεί να διαμορφώσει έτσι τον υπόκαμπο και την αμυγδαλή, αυτές τις εγκεφαλικές περιοχές, έτσι ώστε όταν γίνει ενήλικας θα είναι ένα άτομο που έχει μεγαλύτερη ευαισθησία στο στρες. Δηλαδή σε πιο κοινά στρεσογόνα ερεθίσματα να αντιδράει πιο εύκολα και να μην μπορεί να αναστείλει, να ελέγξει τόσο καλά τις λειτουργίες του στρες. Και αυτό είναι γιατί αυτές οι εγκεφαλικές περιοχές βλάπτονται την ώρα που σχηματίζονται. Μπορούμε να προστατεύσουμε ένα παιδί που μεγαλώνει σε ένα περιβάλλον όπου οι γονείς έχουν στρες και το μεταφέρουν? Μπορεί οι γονείς που έχουν στρες να είναι λιγότερο προσεκτικοί, να είναι πιο τιμωρητικοί ή να επηρεάζεται ο τρόπος που μεγαλώνουν το παιδί τους, αλλά και το ίδιο το στρες να μεταφέρεται ειδικά από τη μητέρα στο παιδί. Και επίσης και λόγω της παραμέλησης, δηλαδή μπορεί να μην παρέχουν σε ένα παιδί τόσα πράγματα λόγω του ότι είναι απασχολημένοι πιο πολύ με τα δικά τους. Ο τρόπος που θεωρητικά μπορεί κανείς να βοηθήσει είναι μέσα από προγράμματα εκπαίδευσης γονέων, δηλαδή ψυχοπαιδαγωγικά προγράμματα, στα οποία να μαθαίνουν οι γονείς πώς να ενισχύσουν τη γονεϊκότητά τους, δηλαδή να κάνουν τους κατάλληλους χειρισμούς και να έχουν τον κατάλληλο τρόπο αντιμετώπισης στα παιδιά τους. Σε ειδικές περιπτώσεις, δηλαδή όταν υπάρχει έντονο στρες στην οικογένεια ή όταν υπάρχουν ειδικές συνθήκες, μετανάστευση, διαζύγιο ή οτιδήποτε άλλο, ή κάτι που να είναι ένα μείζον στρεσογόνο ερέθισμα, όπως λέμε, χρειάζεται δηλαδή να μπει στη μέση ένας ειδικός ψυχικής υγείας κυρίως. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ.